Λιαπάκης, ο Wellington σε καλή θέση, κάνει και το shoot out. Το πρώτο στο παιχνίδι με τη συμπλήρωση ενός λεπτού. Προς τα πίσω Βασίλειο για τον Κωστάκη που απομακρύνει. Με κάποιο ρίσκο αυτή η επιστροφή. Για να δούμε. Δυνατό αριστερό shoot out η μπάλα. Καλή στιγμή για τον Θρασίβουλο με τον Ρόκα. Βλέπετε την πορεία της μπάλας, λίγο έλειψε να ευνηδιάσει τον Σιφάκη και να σκοράρουν από περίπου 50 μέτρα οι παίκτες του Θρασίβουλου. Τελικά παρεμβαίνει ο τερματοφύλακας του Άρη και βγάζει την μπάλα κόρνερ. Με φάλτσο η μπάλα, πέρασε, μπλοκαρός ο Σιφάκης. Επαναφέρει ο Λιαπάκης, ο Wellington για το χλωρό και πάλι. Που πλαγιοκοπεί για τον Θρασίβουλο. Ωραία η σέντρα. Ο Ρόκας. Γκολ 1-0 για τον Θρασίβουλο. Στο 48 προηγείται η ομάδα της Φυλής. Με αυτό το αριστερό ξερόμονο ακόμα το σουτ του Ρόκα. Το 1-0 βλέπετε. Ο χλωρός από δεξιά. Από την πλάγια γραμμή της μεγάλης περιοχής. Κατεβαίνει η μπάλα στο αριστερό του Ρόκα, ο οποίος με δυνατό σουτ σκοράρει. 1-0 στη Φυλή. Για τον Θρασίβουλο. Ωραίο γκολ από τον Ρόκα. Ο Νέτο. Σκληρό φάουλ από το Ρόκα. Είναι κίτρινη κάρτα βεβαίως. Σε ένα χώρο που δεν δικαιολογούσε τέτοια επέμβαση. Βλέπετε, πολύ σκληρό το φάουλ. Κίτρινη κάρτα στον Ρόκα για αυτή την πολύ σκληρή επέμβασή του πάνω στον αντίπαλό του. Με τον ίδιο αριθμό έχουμε ένα φάουλ το μεταξύ από την παρέμβαση του Τσιόλι που έκανε φάουλ στον Νέτο. Εκτελέστηκε γρήγορα ο Χαβίτο. Το 1-1. Όχι. Δεν υπάρχει γκολ. Παρακολουθούσε απλά ο Γερμανάκος. Θα μπορούσε να έχει σφυρίξει. Δεν ακούσαμε ότι έγινε κάτι τέτοιο. Δεν παίρνει ο επόπτης την ευθύνη. Ο Γερμανάκος είναι αυτός που παίρνει τη φάση πάνω του. Δεν υπάρχει γκολ βεβαίως. Ο Κωστάκης στη θέση του. Ο Νέτο τελικά γλιστράει. Πέναλτι. Η μπάλα βρήκε κάποιο χέρι εκτεταμένο εκεί. Έχουμε πέναλτι για τον Άρη και κίτρινη κάρτα στον Βεντούρα. Ο Βεντούρα είναι αυτός ο οποίος βρήκε την μπάλα με το χέρι. Για να δούμε. Απλωμένο το χέρι του Βεντούρα. Σωστή η απόφαση από τον Γερμανάκο. Ο Κόκε από το ύψος της μεγάλης περιοχής η φορά του. Η μπάλα στα δίχτυα. 1-1 για τον Άρη. Η ισοφάριση για τους φιλοξενούμενους από την ψύχρεμη εκτέλεση του πέναλτι από τον Κόκε. Στην άλλη γωνία ο Κωστάκης. Στην άλλη μπάλα ο Λουίς Άλβες με τον Νέτο έκανε την προσπάθεια. Φάουλ από τον Γερμανάκο. Υπάρχει ένα επεισόδιο εκεί ανάμεσα στον Τσιόλι και στον Νέτο. Μια παρεξήγηση. Υπάρχει ένταση μεγάλη και νεύρα. Γίνονται παρατηρήσεις. Κάποιοι παράγοντες, κάποιοι άνθρωποι από τον πάγκο του Θρασίβουλου έχουν μπει στον αγωνιστικό χώρο. Δεν είναι ευχάριστα πράγματα αυτά, ούτε θετικά για το ποδόσφαιρο. Δεν προάγουν το άθλημα. Τεντωμένα νεύρα. Ο Σιφάκης προσπαθεί να ηρεμήσει τον Κόκε. Ο τέταρτος διαιτητής αποβάλλει κάποιον από αυτούς που βρίσκονταν στον πάγκο του Θρασίβουλου. Ο Βιτόλο δεξιά για τον Νέτο. Έχει τον Λουίς Άλβες απέναντί του. Απευθεία στο βολέ από τον Νέτο. Μπλοκάρει ο Κωστάκης. Ο Κάλβο και πάλι. Από αριστερά η προσπάθεια η επιθετική για τον Άρη. Τσίπησε την μπάλα από δύο αντιπάλους του. Ο Κόκε για τον Κάλβο. Η μπάλα είναι εκτός αγωνιστικού χώρου. Out, έχει υποδεχθεί σε θέση offside όμως ο παίκτης του Άρη. Μετά το κόρνερ θα γίνει η αλλαγή. Εκτέλεσε ο Νέτο, κεφαλιά από τον Κόκε. 1-2. Ο Άρης σημειώνει το δεύτερο γκολ με τον Ρεγκέιρο. Ευνηδιάστηκε η άμυνα του Θρασίβουλου από το κόρνερ που εκτέλεσε από δεξιά ο Νέτο. Εδώ βλέπετε τον Ρεγκέιρο, ο οποίος με δυνατό σου δίνει το προβάδισμα στον Άρη
Με 2-1 και παγώνει βεβαίως το δημοτικό στάδιο της Φυλής, δίνοντας το έναυσμα για πανηγυρισμούς στην εξέδρα που βρίσκονται οι οπαδοί του Άρη. Ουένιγκτον στο κόρνερ, χαμηλά εκτελεσμένο. Ο Σωτήρχος επαναφέρει out η μπάλα απευθείας. Εκτελέστηκε κεφαλιά δυνατή, χωρίς κανένα αποτέλεσμα, από τον Βεντούρα που είχε προωθηθεί. Μπλόκαρε Σουφάκης. Νάτσο Γκαρσία για τον Τόνι Κάλβο. Δυνατό σούτ από τον Κόκκι, out η μπάλα. Στην τελευταία, όπως όλα δείχνουν, βεβαίως φάση του παιχνιδιού που βρίσκει τον Άρη να παίρνει μια πολύ σημαντική νίκη. El partido que esperábamos en el día de hoy ha transcurrido más o menos como pensábamos que podía ser, con las dificultades que podíamos tener. Sabíamos que no era nada fácil. Το παιχνίδι ξέραμε από την αρχή, γνωρίζαμε ότι δεν θα ήταν καθόλου εύκολο και πιστεύω ότι είχαμε προετοιμαστεί και ανταπεξέλθαμε στις δυσκολίες, γιατί το παιχνίδι έγινε πάνω κάτω όπως το είχαμε στο μυαλό μας. Από εκεί πέρα, οι αντίξωες συνθήκες που υπάρχουν στον αγωνιστικό χώρο τις αντιμετωπίζουν και οι δύο ομάδες. Η ομάδα χρειαζόταν πάρα πολύ την νίκη, πάλεψε πολύ για να την πετύχει και στο τέλος βραβεύτηκε με τους 3 βαθμούς. Σίγουρα έπαιξε σημαντικό ρόλο το ότι η ομάδα του Στασίβουλου έμεινε με 10 παίκτες και πάντα η ομάδα η οποία έχει υπεραριθμία μέσα στο γήπεδο, εάν κινηθεί σωστά και έξυπνα, μπορεί να πετύχει πολλά πράγματα. Η ομάδα έπαιξε πολύ καλά στο παιχνίδι και πάρα πολύ έξυπνα. Ξέραμε ότι θα αντιμετωπίζαμε αντίξωες συνθήκες στο γήπεδο λόγω του δυνατού αέρα. Από εκεί και πέρα κάναμε ένα πολύ έξυπνο παιχνίδι, αντιμετωπίζοντας όλες τις δυσκολίες. Σίγουρα ήταν σημαντικό ότι ο Θρασίβουλος έμεινε με 10 παίχτες, αλλά στο τέλος πιστεύω ότι το αποτέλεσμα είναι δίκαιο.